την Αθήνα και την Καλιθέα στη Γλασκόβη. Εκεί είναι δύο Έλληνες. Πριν τους δούμε, θέλω να σας πω το εξής. Να πάρετε λίγο εικόνα, γιατί νομίζω ότι όταν το διάβαζα κι εγώ την ιστορία τους, θα μας επιβεβαιώσουν και εκείνοι, κάτι έλειπε. Πήγαν εκεί ως φοιτητές, είχαν μαζευτεί λοιπόν ένα βράδυ φοιτητές, μεταξύ των οποίων και οι δικοί μας, οι Έλληνες, δεν ξέρω αν ήταν κι άλλοι, και κάτι έλειπε. Γιατί όταν μαζεύεται μία παρέα σε ένα σπίτι, καλωσορίζω τον Μιχάλη και τη Χριστίνα, δεν γίνεται να μην έχεις λίγο τσιπουράκι, να μην έχεις ένα μεζεδάκι, κάτι τέτοιο έλειψε και σε εσάς? Έτσι άρχισε η αγορά και εξελίχθηκε σε ένα σούπερ μάρκετ ελληνικών προϊόντων για όλο το Ηνωμένο Βασίλειο. Αρχικά ναι, μας έλειπε το τσίπουρο και κάποια πολύ βασικά που ζητάγαμε από τους γονείς μας να τα φέρουν, να μας τα στείλουν. Και έτσι αποφασίσαμε να ξεκινήσουμε να τα φέρουμε μόνοι μας. Μάλιστα, λοιπόν, ο Μιχάλης Σοφιανός και η Χριστίνα Λιμπεροπούλου είναι οι ιδιοκτήτες της αγοράς. Θα μας εξηγήσουν ακριβώς τώρα τι είναι η αγορά. Θα πω εγώ όμως σε απλά ελληνικά για να συνοηθούμε όλοι ότι καταφέρατε να κάνετε μόδα της Πανακόπιτα και τάση. Προσπαθούμε. Ήταν κάτι το οποίο το ζητάγανε και οι ντόπιοι πάρα πολύ, οι Σκοτσέζοι και οι Άγγλοι. Οπότε λόγω της ζήτησης αυτή τη στιγμή προσφέρουμε φρέσκια και χειροποίητη ελληνική Πανακόπιτα κατευθείαν από το ηλεκτρονικό κατάστημα. Αυτό για αλμυρό. Έχετε περάσει και στο γλυκό όμως. Έχετε πρόταση και για το γλυκό, γιατί χρειάζονται ολοκληρωμένα πράγματα. Ναι, έχουμε και μπακλαβά, ο οποίος είναι επίσης φρέσκος και χειροποίητος και είναι σε μεγάλες συσκευάσεις για να μαζεύονται παρέα και να ευχαριστούνται να το τρώνε. Οι δουλειές λοιπόν πώς πάνε τους τελευταίους μήνες, δηλαδή που έχετε ανοίξει την αγορά, που κάνατε αυτό το εγχείρημα από μια ανάγκη που προέκυψε και είδατε ότι υπάρχει αυτή η έλλειψη? Αυξάνεται σταθερά, θα έλεγα. Μας γνωρίζουν όλο το περισσότερο άτομα. Υπήρχε μεγάλη ανάγκη γι' αυτό, επειδή υπάρχουν μόνο μερικά ελληνικά καταστήματα, εστιατόρια κυρίως, τα οποία φυσικά δεν καλύπτουν όλα τα αστικά κέντρα. Δεν είναι εύκολα προσβάσιμα. Οπότε η διαφορά ήταν ώστε να μπορούμε να παραδώσουμε οπουδήποτε υπάρχει ζήτηση ανά το Ηνωμένο Βασίλειο. Πριν προχωρήσω και μας δώσετε και ένα κλίμα από το πώς είναι η ζωή στη Σκωτία, αν σκέφτεστε να γυρίσετε, γιατί πήγατε καταρχήν εκεί, γιατί δεν πήγατε γι' αυτό προέκυψε στην πορεία και πάει και πάρα πολύ καλά. Δώστε μας λίγο κλίμα, λίγες ώρες πριν από το δημοψήφισμα, ως Έλληνες, τι εισπράτετε από τον κόσμο εκεί, τι εισπράτετε από τις συζητήσεις που γίνονται από συμφοιτητές σας ενδεχομένως? Εμείς ήρθαμε να κάνουμε το μάστερ πριν 4 χρόνια. Μετά όταν τελειώσαμε το μάστερ ξεκινήσαμε να δουλεύουμε εδώ πέρα κανονικά και μετά προέκυψε και το ηλεκτρονικό κατάστημα. Οπότε αυτή τη στιγμή θεωρούμαστε, όπως λένε εδώ πέρα, μη Σκοτσέζοι αλλά κάτοικοι με πλήρη δικαιώματα όσον αφορά στο δημοψήφισμα και σε όλες τις άλλες εκλογικές διαδικασίες. Ναι. Οπότε και εμάς μας επιτρέπουν να ψηφίσουμε. Και το κλίμα, η αλήθεια είναι ότι δεν τους έχω ξαναδεί τους Σκοτσέζους έτσι, έχουν κάποια. Γενικώς στο Ηνωμένο Βασίλειο υπάρχει ένα κλίμα πολιτικής απάθειας. Μας είχε εκπλήξει πάρα πολύ το ότι είναι τόσο πολύ ενεργοί στους δρόμους για να ενημερώσουν τον κόσμο σχετικά με υπέρ της ανεξαρτησίας ή κατά της ανεξαρτησίας. Και υπάρχει μια φοβερή κινητικότητα γενικότερα την τελευταία εβδομάδα με πάρα πολλές συζητήσεις παντού, στο δρόμο, στις δουλειές, στις δημόσιες υπηρεσίες. Απασχολεί δηλαδή το θέμα και τις νεότερες ηλικίες? Ναι, είναι θέμα συζήτησης. Ειδικά τις νεότερες ηλικίες. Ειδικά τις νεότερες ηλικίες, ναι. Οι οποίοι προς τα πού τείνουν οι νέοι και γιατί βασικά? Οι νέοι κλείνουν προς το ναι. Νομίζω είναι, ναι, οι νέοι και κυρίως αυτοί οι οποίοι μένουν στα αστικά κέντρα κλείνουν προς τέλος πάντων το ναι που είναι υπέρ της ανεξαρτησίας. Οι μεγαλύτεροι νομίζω που ίσως έτσι φοβούνται και αισθάνονται λίγο περισσότερη ανασφάλεια κλείνουν προς το όχι κυρίως. Από μια πιο στηρική πλευρά βλέπουμε τα πράγματα. Δεν θέλω να μας πείτε προφανώς, ούτε θα ρωτήσω τι θα ψηφίσετε, αλλά θα ψηφίσετε και οι δύο, θα πάτε? Ναι, ψηφίσουμε. Μάλιστα. Στην Ελλάδα τώρα, για να επιστρέψουμε στο δικό σας θέμα, θα επιστρέψετε ή θα μείνετε εκεί?
Αυτή τη στιγμή η δουλειά έτσι όπως πάει επιβάλλει να είμαστε εδώ πέρα, οπότε θα πρέπει να μείνουμε εδώ πέρα για κάποια χρόνια σίγουρα ακόμα και επειδή μας αρέσει δεν σκεφτόμαστε ακόμα να γυρίσουμε. Μάλιστα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια στην αγορά, να εμπλουτίσετε κι άλλο με ελληνικά προϊόντα και με καλό τσίπουρο. Και έχουμε πει σε αυτή την εκπομπή, καλό τσίπουρο είναι χωρίς γλυκάνισο. Δεν πιστεύω να έχετε τσίπουρο με γλυκάνισο. Όχι, ακριβώς αυτό λέμε και εμείς. Το καλό τσίπουρο είναι χωρίς γλυκάνισο. Εντάξει, τώρα νομίζω συμφωνήσαμε απόλυτα. Να είστε καλά. Αυτά λοιπόν είναι τα δύο νέα παιδιά, ο Μιχάλης και η Χριστίνα από τη Γλασκόβη. Είπαμε και για τα του δημοψηφίσματος. Μαρία Βούσουλα τώρα.